Έλα πάμε live είναι ρε. Πιέστε live είναι. Όχι, γιατί με βάζετε το πόσο μαλάκι. Άντε πάμε. Έλα σοκ, πίεσε. Τι δεν έχεις, τι πήρες, armor πήρες. Πάνω. Ωραία μαλάκα. Πάνω, λίγο πάνω. Βάρα. Εδώ spectator το λίγο όλοι ρε. Σταμάτα τον θες. Λίγο όλοι spectator. Του χρειάζεται το σπιτάει ρε μαλάκα. Λίγο τον έφαγες. Ένας καθήκη και σίγουρα εραγωγούς, τον άλλο. Πού ρε αγόρι μου, πού κατέβηκε. Δάτος λίγο, αγκαλιά σε πήρε μαλάκα, πούστηκε. Σου γάμισε λίγο. Αφορά γκρέντ, δεν είναι το γκρέντ. Γκρέντ, αφορά στο χώρο. Έλα λίγο πάμε. Το χώρο, δώσε εδώ. Ρίξε λίγο. Ρίξτε. Πες μου ρε φίλε, πες μου τώρα, εντάξει ρε μαλάκα, πες μου. Γιατί με κολλάω, πού μου κόλλησε τώρα. Μα πάρε μαλάκα μου σκέφτεσαι. Ρε μαλάκα θα παίξουμε τώρα, πού μου κολλάω. Λοιπόν, στο κόλλο σου βάλτε. Λοιπόν, πρώτον θα με θέσει μαλακή, στην πρώτη θα παίρνει το ρόλο. Ρε μαλάκα, είπες τι κάνεις, Όλοι ρίξαμε τις γκρές, και δεν πήγε προς το Θεό ρε φίλε, συγγνώμη κιόλας. Δεν ήμουν ο Παγόπουλος, είσαι τελευταίος ρε μαλάκα. Εγώ είδα την γκρές. Λίγο προχώρα, το έχεις το round. Αν ερχόντου του πέτανε τώρα. Ναι, αλλά έχεις να